τοξικό καπνό από την κάθιση των σκουπιδιών αυτών. Να σας πω ότι χθες όλη την πόλη μέχρι αργά το βράδυ ήταν έντονη η μυρωδιά του καμένου πλαστικού, το οποίο είναι και το πιο επικίνδυνο και εγκυμονεί κινδύνους για τη δημόσια υγεία. Το θέμα μας εδώ είναι η χωματερή που έχουμε στην πόλη μας, η οποία είναι εντελώς ανεξέλεγκτη όσον αφορά τη διάθεση των σκουπιδιών, μια και από ό,τι γνωρίζω πηγαίνει ο καθένας και μπορεί να αποθέσει σκουπίδια. Κυρίως όμως γιατί πηγαίνουν σκουπίδια τα οποία δεν θα έπρεπε να πάνε. Να πω ότι το πλαστικό περιέχει την ουσία την PVC, η οποία είναι μια ουσία η οποία όταν θα καεί στο περιβάλλον διοχετεύονται διοξίνες. Οι διοξίνες είναι εξαιρετικά επικίνδυνες και καρκινογόνες για τον οργανισμό. Δηλητηριώδη αέρια. Δηλητηριώδη αέρια, γιατί κάνουν μετάλλαξη στο DNA, το γονιδιακό DNA του ανθρώπου. Ακόμα και ελάχιστες ποσότητες διοξινών μπορούν να δημιουργήσουν προβλήματα. Έτσι λοιπόν εδώ πέρα έχουμε πρόβλημα για το ότι πηγαίνουν τα πλαστικά τα οποία βέβαια σας ξαναλέω δεν έπρεπε να πηγαίνουν εκεί. Βέβαια έχουμε και ευθύνη και εμείς οι πολίτες γι' αυτό. Έχουμε τόσους κάδους ανακύκλωσης παντού, κύριε Στασινέ. Πρέπει να ευαισθητοποιηθούμε από μόνοι μας. Βέβαια. Θα πρέπει ο πολίτης εδώ, βλέποντας αυτές τις εικόνες και εισπνέοντας τα δηλητηριώδη αέρια χθες, να καταλάβει ότι στους κάδους του σουμπλέ θα πρέπει να πετάει τα πλαστικά από τη στιγμή που αυτή τη χωματερία έχουμε εμείς εδώ πέρα. Δεν πρέπει αυτά να διοχετεύονται καθόλου προς τον σκουπιδότοπο, γιατί αν καούν θα έχουμε αυτές τις εικόνες. Που βλέπετε. Τώρα όμως το θέμα εδώ πέρα είναι και γενικά του τρόπου με τον οποίο υπάρχει η διάθεση και ο έλεγχος των απορριμμάτων, δηλαδή το πώς προσλαμβάνουμε, πού τα πηγαίνουμε, τι τα κάνουμε εν πάση περιπτώσει στα σκουπίδια μας, και κατά δεύτερον κατά πόσο τούτο εδώ, ο σκουπιδότοπος δηλαδή, φυλάσσεται. Γιατί άκουσα αντικρώμενα πράγματα χθες και από τον Δήμαρχο και από τους αρμόδιους φορείς, αλλά και από τον Αντιπύραργο, αν θα ήταν αυτανάφλεξη, αν έβαλαν κάποιοι φωτιά, αν υπήρχε δηλαδή εμπρισμός. Και στις δύο περιπτώσεις οι ευθύνες που έχουμε σαν Δημοτική Αρχή είναι μεγάλες. Γιατί αν σε περίπτωση υπάρχει εμπρισμός χθες, γνωρίζοντας τις συνθήκες που επικρατούσαν ανά την Ελλάδα, θα έπρεπε να φυλάσσεται ο σκουπιδότοπος έτσι ώστε να μην πάει κάποιος να βάλει φωτιά. Αν δεν στην περίπτωση υπάρχει αυτανάφλεξη, μια και όπως είπα προηγουμένως υπάρχει ανεξέλεγκτη εδώ διάθεση των απορριμμάτων, στην ουσία δηλαδή ο σκουπιδότοπος που έχουμε, να κάνω μια παρένθεση για να καταλάβει και ο κόσμος γιατί μιλάμε. Είναι ένας χώρος ο οποίος έχει στεγανά από κάτω, στεγανά με τσιμέντο, και ταυτόχρονα απορροφάται το αέριο το οποίο παράγεται κατά τη διαδικασία της αποσύνδεσης των απορριμμάτων και τα υγρά τα οποία στραγγίζονται. Αυτά μάλιστα πηγαίνουν στη βιομηχανική παραγωγή. Στη δικιά μας την περίπτωση δεν έχουμε στεγανά από κάτω, με αποτέλεσμα τα αέρια να είναι εύκλεκτα πάρα πολύ και να μπορούν σε τέτοιες συνθήκες να πάρουν φωτιά, ενώ τα υγρά μπορούν να διαβουτήσουν την περιοχή και τον εντροφόρο ορίζοντα. Οπότε οι προτάσεις οι δικές σας ποιες είναι? Οπότε, για να πω λίγο μια στιγμούλα σε αυτό, ότι στην ουσία αν υπάρχει αυτανάφλεξη, επειδή πάλι ξέραμε ότι αυτές οι συνθήκες εδώ πέρα, χθες και σήμερα πάλι είμαστε στη ζώνη υψηλού κινδύνου για πυρκαγιές, θα πρέπει να φυλάσσεται. Ποια είναι η δική μας προτάσεις? Εμείς αρκετά έγκαιρα, πριν από 1,5 χρόνο, μετά την ανάληψη της θέσης στο Δημοτικό Συμβούλιο, κάναμε προτάσεις για την ολοκληρωμένη διαχείριση των απορριμμάτων των στερεών αποβλήτων στην περιοχή μας. Θεωρούμε ότι είναι μια πολιτική κατεύθυνση το να φύγει αυτός ο σκουπιδότοπος που έχουμε εδώ στην πόλη μας και να μπορέσουμε να υπάρξει διαλογή στην πηγή όσον αφορά τα απορρίμματα, να υπάρξουν σταθμοί μεταφόρτωσης στην περιοχή μας και στην ουσία να γίνεται δεματοποίηση και στη συνέχεια τα απορρίμματα να πηγαίνουν στους υπάρχοντες χιτά, οι οποίοι τηρούν και τους όρους που έχει βάλει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Δυστυχώς δεν έχει γίνει τίποτα προς αυτή την κατεύθυνση. Βλέπουμε ότι τώρα δηλαδή έχει ξεκινήσει αυτό το πρόγραμμα της κομποστοποίησης στην πόλη μας. Βλέπουμε τώρα τελευταία ο κλαδοκόφτης, ας πούμε, αυτή τη στιγμή άρχισε να λειτουργεί. Στην ουσία δηλαδή τα οργανικά απορρίμματα να διαλέγονται και να πηγαίνουν αλλού. Δεν υπάρχει, τουλάχιστον μέχρι τώρα αυτό έχουμε δει, η ευαισθησία από τους πολίτες έτσι ώστε να ξεχωρίζουν τα απορρίμματά τους και να μην πηγαίνουν σε αυτόν τον παράνομο, γιατί κατά μας είναι παράνομος από τη στιγμή που δεν λειτουργεί με τις συνθήκες που θα έπρεπε νομικά. Και από εκεί και πέρα, βέβαια, φταίμε και σαν Δήμος, σαν Δημοτική Αρχή που δεν πιέσαμε στις κατευθύνσεις τα τελευταία 12-13 χρόνια έτσι ώστε να αλλάξει το πράγμα που βρίσκεται δίπλα μας. Στην ουσία, δηλαδή, υπάρχει μια βραδιφλεγής βόμβα δίπλα στην πόλη μας, η οποία πρέπει άμεσα να φύγει. Επίσης, να τελειώσω, καταλαβαίνω ότι ο χρόνος σας είναι λίγο. Θα πρέπει οπωσδήποτε αυτή τη στιγμή, μια και υπάρχει αυτή η ανησυχία για τη δημόσια υγεία, θα πρέπει να γίνει όπως γίνεται σε κάθε τέτοια περίπτωση έλεγχος του εδάφους στην περιοχή γύρω από τον σκουπιδότοπο, γιατί δυστυχώς αυτά μεταφέρονται περίπου 6 χιλιόμετρα μακριά από τους σκουπιδότοπους που καίγονται. Μιλάω για αυτές τις ρευστικές ουσίες.
Και ταυτόχρονα να γίνει έλεγχο στα νερά. Έχουν υπάρξει περιοχές στις οποίες έχει βρεθεί αυξημένο ποσοστό διοξινών στον υδροφόρο ορίζοντα. Είναι κάτι που θα πρέπει άμεσα αυτό να γίνει, έτσι ώστε να ξέρουμε τι νερό πίνουμε από την περιοχή μας και βέβαια να ξέρουμε και τι μπορούμε να καλλιεργήσουμε. Μάλιστα. Γιατί δυστυχώς αυτές οι ουσίες μπαίνουν στο λίπος των ζωντανών οργανισμών και αυτές μετά έρχονται στο πιάτο μας. Σωστά, λοιπόν, ελπίζουμε για φέτος να είναι το πρώτο και τελευταίο συμβάν στο Σκουπιδότοπο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Στασινέ, να είστε καλά. Καλώς το μεσημέρι να έχετε.